τώρα θα γνωρίσουμε το δέντρο που λέγεται ελιά. Το συγκεκριμένο που είναι μικρό σε ηλικία, είναι περίπου όσο είστε εσείς, μας έχει δώσει και καρπούς. Αυτοί που μαζεύουν ελιές στρώνουν από κάτω πανιά και εμείς θα στρώσουμε το δικό μας το πανί. Με τι θα μαζέψουμε τώρα τις ελιές? Είναι ένα εξάρτημα που μοιάζει με τζουγκράνα. Λέγεται χτένα.